Πάμε να δούμε τι γίνεται με τα αρτοποιεία και με τα στοιχεία που παρουσίασε το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης. Φαίνεται ότι είναι, είναι μια οικονομία που ανθεί αυτή με τα αρτοζαχαροπλαστεία, γιατί βεβαίως όλοι θέλουμε να φάμε, όλοι θέλουμε να πιούμε τον καφέ μας και έτσι λοιπόν. Και μακάρι να μπορούσαμε πάνε, και όλοι. Πάνε καλά. Για να μας τα πει ο πρόεδρος του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου, ο κ. Παπαδόπουλος, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα, κύριε πρόεδρε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Έτσι πολύ σωστά το αναφέρατε, τα αρτοζαχαροπλαστεία παραδοσιακά αντέχουν σε περίοδους κρίσης. Και να πούμε βεβαίως στην παρούσα κρίση, αλλά και στο παρελθόν. Ακριβώς. Και να πούμε, κύριε Πρόεδρε, ότι είναι και μια ευχάριστη είδηση που ακούμε έτσι, ναι, από το γιατί έχουμε συνηθίσει Βιοτεχνικό Επιμελητήριο. Συνήθως μιλάμε για λουκέτα. Ναι, έχουμε συνηθίσει να λέμε στον κόσμο μόνο δυσάρεστα. Είναι κάτι ευχάριστο αυτή τη φορά. Θεωρούμε ότι τα αρτοζαχαροπλαστεία είναι από τα παραδοσιακά λειτουργούντα μεταποιητικά προϊόντα, τα οποία αντέχουν στην παρούσα κρίση, και πρέπει να σας πω ότι οι τυρόπιτες, τα σάντουιτς, είναι από τα αγαπημένα πρωινά των Ελλήνων. Συνεπώς, για την περίοδο της κρίσης που βιώνουμε, συγκριτικά με τα άλλα προϊόντα, τα προϊόντα άρτου έχουν αντέξει και συνεχίζουν, αν θέλετε, παρά τις μειώσεις που έχουν δεχθεί, συνεχίζουν να λειτουργούν. Έχουμε και καινούργιες προσθήκες, κύριε Πρόεδρε? Όχι ακριβώς, όχι ακριβώς. Πρέπει να σας πω ότι από το 10 μέχρι το 13 ένας έκλεινε, ένας άνοιγε, που για μας τους μεταποιητές είναι πολύ σημαντικό. Αν σκεφτεί κανείς ότι ο μέσος όρος είναι κλείνουν 4, ανοίγει ένας. Ναι. Άρα το να ανοίγει ένας και να κλείνει ένας είναι σημαντικό. Σαφώς. Δυστυχώς όμως το 2014 βέβαια δεν αντέξανε κάποιοι συνάδελφοι και κλείνουν 3 και ανοίγει ένας. Κάτι που πρέπει να μας ανησυχεί, όπως μας ανησυχούν και όλα τα τελευταία γεγονότα τα οποία συμβαίνουν στη χώρα μας. Θεωρούμε όμως ότι γενικά ο κλάδος της αρτοζαχαροπλαστικής έχει αντέξει στην κρίση και πιστεύουμε ότι θα μπορέσει να προσφέρει καλά ποιοτικά προϊόντα και στο μέλλον στους Έλληνες καταναλωτές. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπαδόπουλε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό απόγευμα.